χώρες. Εμείς, τα μέλη του Συνδέσμου Σπαρτιατικές Μόρες από τη Θεσσαλονίκη, ήρθαμε από τη Μακεδονία, στα ιερά ετούτα εδώ κόμματα, τα ποτισμένα με το προγονικό αίμα των ηρώων των Θερμοπυλών, να ποτίσουμε τον καθιερωθέντα πλέον φόρο τιμής και μνήμης στους δοξασμένους άνδρες που επέστρεψαν στη Μητρό Αγαία, τηρώντας το γερόν προς την πατρίδα χρέος. Χρέος μπροστά στο οποίο δεν υπάρχει ούτε εγωιτισμός και θρήνος για τις ταλαιπωρίες της μάχης, πολύ δε περισσότερο για το χαμό που προμηνύεται. Οι μελανοχήτωρες θεσποιείς μεγάλυναν τη δόξα τους καθώς ενώθηκαν με τους ερυθροχήτωρες Σπαρτιάτες. Οι κρατεοί και φοβεροί των Ελλήνων ετήρησαν τον προς την πατρίδα όρκο. Οι θεσποιείς γκρέμισαν τη λύθη από το όνομά τους, συμμετέχοντας στην ίστατη μάχη. Έτσι, ο άνισος αγών, ο όρκος προς την πατρίδα, το μένος κατά των επίβουλων βαρβάρων, η περιφρόνηση του θανάτου, η άμυλα για τη δόξα, είναι τα διαχρονικά μηνύματα που είναι σκόρπια σε τούτα εδώ τα μνημεία. Μα όπως και ο Σωκράτης λέγει, προγονική δόξα χωρίς σημερινή αξία δεν μας τιμά. Ας συμμετάσχουμε με τα ίδια ιδανικά, ακόμη κι αν ο αντίπαλος είναι ισχυρός και δείχνει ακατανίκητος. Ο Λεωνίδας μας φανερώνει τον δρόμο. Εμπρός και μόνο εμπρός. Η προδοσιά στον εφιάλτη. Πολλοί νομίζαν πως μάταια και άσκοπη η θυσία ήταν. Μα αν αναλογιστούν το πώς οι βάρβαροι καμφθήκαν και πόσο απελπιστήκαν κατέχοντας πως κι άλλοι τέτοιοι υπήρχαν να μετρηθούν μαζί τους, πως κι άλλοι πιο πολύ προσμέναν, πως κι άλλοι Έλληνες με περισσές δυνάμεις και λύσα ανίποτη τους καρτερούν πιο κάτω, τότε θα νιώσουν την κάθε μια θυσία του Αθανάσιου πιο πάνω και όλων των πατριωτών του Χάψα στα Βασιλικά, στην Αλκιδική, στο Κούρκι, στο Αρκάδι κι άλλοι βάρβαροι καθήκαν. Της Αφροδίτης στο νησί, τον Δημητρίου, τον Καραολί και άλλους δοξασμένους. Όλους μαζί η δόξα τους προσμένει, στεφάνι αμάραντο τους καρτερεί. Στον Ηλυσίον τα παιδεία ακίμητη φρουρή μας. Δόξα, τιμή και μνήμη στους Θερμοπυλομάχους. Δόξα στη Σπάρτη που έθρεψε τους άντρες. Δόξα στην Ελλάδα. Ακολουθεί ο πολεμικός πεάν που έψαλαν οι Σπαρτιάτες πολεμιστές καθώς επάτησαν κατά του εχθρού. Είναι δημιούργημα του ποιητή Τυρταίου. Η ερμηνεία αποδίδεται από τον όμοιο του Σαμπάκ